Να πω ότι σήμερα το απόγευμα πήρα μια επιστολή υπογραμμένη από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, με την οποία με πληροφορεί ότι λόγω των χθεσινών γεγονότων που έγιναν στη Λεμεσό, αλλά και λόγω της απουσίας σεβασμού προς τις αποφάσεις των θεσμικών οργάνων της Δημοκρατίας, όπως των δικαστηρίων και της Επιτρόπου Διοικήσεως, αλλά και για πλημελή εκτέλεση των καθηκόντων μου, αποφάσισε να τερματίσει τις υπηρεσίες μου. Πράγματα τα οποία είναι η δική μου θέση ότι ουδόλως ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Μεταξύ άλλων, αναφέρεται ναι στα χθεσινά. Και έχω καταγράψει το τι έχει γίνει. Και έχω πει δημόσια, και να σας θυμίσω ότι είχα συγκαλέσει δημοσιογραφική διάσκεψη η ώρα 1 μετά το μεσημέρι για να πω τα δικά μου. Και παρενέβη ο κύριος Υπουργός η ώρα 12 και με κάλεσε να μην προχωρήσω, έχει οδηγίες λέει από το Προεδρικό, επειδή υπάρχει θέμα πρεσβειών κλπ. Με παρακάλεσε να αναστείλω τη δημοσιογραφική διάσκεψη τη σημερινή. Φαίνεται ότι με ξεγέλασε, γιατί οι σκοποί και στόχοι ήταν κάποιοι άλλοι. Ο αρχηγός αστυνομίας δεν έπρεπε να προλάβει να πει ότι πρόλαβε να πει αυτή τη στιγμή. Μα το μήνυμα είναι ξεκάθαρο, είσαστε δημοσιογράφοι και νομίζω ότι καταλαβαίνετε. Να πω ότι μιλά για αποφάσεις, για έλλειψη σεβασμού προς αποφάσεις θεσμικών οργάνων της Δημοκρατίας, των δικαστηρίων και υποδείξεων της Επιτρόπου Διοικήσεως. Και προκαλώ, ας μου βρει οποιοδήποτε μία απόφαση. Ας μου πει οποιοδήποτε μία απόφαση που δεν συμμορφώθηκα. Μία απόφαση. Και να πω ότι αυτά τα πράγματα είναι εκείνα που μου έγραφε ο κύριος Υπουργός και το απαντούσα με απόλυτη πλήρη αιτιολογία. Ότι δεν υπάρχει καμιά περίπτωση. Αντίθετα, σέβομαι πλήρως και τις εκθέσεις της Επιτρόπου Διοικήσεως, αλλά και τις αποφάσεις του Ανώτατου Δικαστηρίου και τις γνωμοδεύσεις του Γενικού Εισαγγελέα. Και προκάλεσε, πέστε μου, μια περίπτωση. Και άκουα αντίθετα ότι διέρρεαν συνεχώς στον τύπο ότι ο αρχηγός αστυνομίας δεν σέβεται. Και προκαλούσα πάντοτε. Και προκαλώ και σήμερα. Βρέστε μου μια απόφαση την οποία δεν σεβάστηκα. Βρέστε μου μια. Όταν μιλούμε για πλημελή εκτέλεση των καθηκόντων μου, καλά. Δεν έπρεπε να κληθώ. Κοίταξε, σε αυτή την περίπτωση δεν έκανες ετούτο, δεν έκανες εκείνο. Σε όλες τις περιπτώσεις, σε αυτή την ενορχιστρωμένη προσπάθεια να καταλογιστεί στον αρχηγό αστυνομίας ότι δεν έκανε τη δουλειά του, υπήρχαν πάντοτε πλήρως αιτιολογημένες απαντήσεις. Πλήρως αιτιολογημένες. Η διαστρέβλωση των γεγονότων ήταν πράγμα καθημερινό. Έχετε στα χέρια σας αποδεικτικά στοιχεία ώστε να υποστηρίξετε αυτά που λέτε σε περίπτωση που ζητηθεί να γίνει μια έρευνα? Όχι μόνο έχω στοιχεία για όσα έχω πει, έχω πολύ περισσότερα στοιχεία και θα δω και με την κυπριακή δικαιοσύνη, αλλά θα δω αν χρειαστεί και με τα ευρωπαϊκά όργανα, αν έχω την δυνατότητα να προσφύγω και εκεί ακόμα. Γιατί, όχι τόσο γιατί έχασα τη θέση του αρχηγού αστυνομίας, αυτό είναι το τελευταίο που με απασχολεί. Εκείνο που πραγματικά με απασχολεί, ποιο είναι το μέλλον αυτού του τόπου. Αν μετερχόμεθα τέτοιες μεθόδους, ποιο είναι το μέλλον αυτού του τόπου. Γιατί έπρεπε να πάρει το μήνυμα ο αρχηγός αστυνομίας και να φημωθεί εκεί για θέματα οικονομίας, να φημωθεί εδώ και ούτω καθεξής. Πραγματικά διαρωτώ με ποιο είναι το αμάρτημα του σημερινού αρχηγού αστυνομίας. Πραγματικά διαρωτώ με. Να σας πω ότι από τον χρόνο που ανέλαβα τα καθήκοντά μου, πάντοτε με προβλημάτιζαν δύο πράγματα. Στέκομαι στο ύψος μου με ενδεχόμενο να φτάσω στο σημείο που έφτασα σήμερα, να απολύομαι δίχως να ξέρω τους λόγους που απολύομαι, δίχως να έχω την ευκαιρία να ακουστώ. Ή πηγαίνω με το ρεύμα και διαφθείρομαι και εγώ προσωπικά. Δίχως καμιά δεύτερη σκέψη, η λογική μου ήταν και είναι να διατηρήσω τη συνείδηση μου και να φύγω με το μέτωπο ψηλά. Αυτό έκανα, αυτό κάνω και αυτό θα κάνω ενώ ο Θεός ακόμα μου χαρίζει χρόνια. Σε ό,τι αφορά. Θεωρείτε ότι ήταν η ευκαιρία να σας φάσει? Σας έχω πει ότι οι προσπάθειες περιφαγώματος του αρχηγού αστυνομίας άρχισαν πριν τις προεδρικές εκλογές. Και συγκεκριμένα, τουλάχιστον αυτά ήταν σε γνώση μου, αποδεδειγμένα, από τις 6 Φεβρουαρίου του 2013. Έκτοτε υπήρχε μια συνεχής προσπάθεια και αναμενόταν η ευκαιρία, η κατάλληλη ευκαιρία.
Εδώ σας λέω ότι απαριθμούνται 3 πράγματα στην επιστολή του Προέδρου της Δημοκρατίας, που πιστεύω ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έπεσε θύμα παραπληροφόρησης. Δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα τα όσα μου καταλογίζονται. Να πω ότι όταν άρχισαν και εντατικοποιούνται οι πιέσεις κατά του αρχηγού αστυνομίας, ζήτησα κατά επανάληψη να έχω συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Παρόλο που μιλήσαμε και τηλεφωνικά, η συνάντηση αυτή ποτέ δεν έγινε. Αυτά που σας έχω πει και αρκετά άλλα, τα συμπερίλαβα σε 2 ενημερωτικά σημειώματα και τα έστειλα στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ποτέ δεν πήρα απάντηση. Αντί τούτου, και επαναλαμβάνω χωρίς να μου δοθεί η ευκαιρία να ακουστώ, πήρα σήμερα την επιστολή από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπως σας την έχω περιγράψει, ότι πάβονται οι υπηρεσίες μου. Αλλά ας πάμε λίγο πίσω. Πριν τις εκλογές, και συγκεκριμένα στις 6 του Φεβράρη, ο τότε βουλευτής και σημερινός Υπουργός Δικαιοσύνης, σε συγκεκριμένο κέντρο στη Λάρνακα, στην παρουσία πολλών, σε δημόσια συγκέντρωση, μιλούσε συνεχώς περί φαγώματος του αρχηγού αστυνομίας. Να φάμε τον αρχηγό αστυνομίας, να φάμε τον αρχηγό αστυνομίας, να φάμε τον αρχηγό αστυνομίας. Εξελέγει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, διορίστηκε ο κύριος Ιωνάννη Νικολάου ως Υπουργός Δικαιοσύνης. Και μετά άρχισε η συνεχής, η σχεδόν καθημερινή άσκηση αφόρητης πίεσης στον αρχηγό αστυνομίας. Θα σας υπενθυμίσω και σας προκαλώ, δέστε αρκετά δημοσιεύματα που ήταν το φως της δημοσιοίτας, που άμεσα ή έμμεσα στρεφόντουσαν κάτω του αρχηγού αστυνομίας. Και εσείς ξέρετε καλύτερα ποιος κρύβονταν πίσω από τα δημοσιεύματα. Εδίδοντο λοιπόν πληροφορίες, έβλεπαν στη συνέχεια το φως της δημοσιοίτας και έπρεπε ο αρχηγός αστυνομίας, αφού εδίδοντο οι πληροφορίες και έβλεπαν το φως της δημοσιοίτας, ο αρχηγός αστυνομίας να δίδει εξηγήσεις για αυτά τα πράγματα συνεχώς. Κάθε μέρα έπρεπε να δίδω εξηγήσεις. Αισθανόμουν ότι συνεχώς παρακολουθούνταν η κάθε μου ενέργεια, να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη, ότι κατασκόπευε συνεχώς τον αρχηγό αστυνομίας για να εντοπίσει κάτι. Και θυμάστε ότι παρόλο που προκλήθηκα αρκετές φορές, απέφυγα να πω το παραμικρό, γιατί αισθανόμουν ότι αν έλεγα οτιδήποτε, θα επιδεινωνόταν η κατάσταση. Δεν θα οδηγούμαστε σε κάτι το καλύτερο. Αντί λοιπόν να τύχει εκτίμησης αυτή η κατάσταση, τα πράγματα συνεχώς επιδεινωνόντουσαν. Να σας θυμίσω την συνεδρία στην Βουλή των Αντιπροσώπων, μετά τα επεισόδια στις κεντρικές φυλακές, που ενώ εκεί προκλήθηκα να πω κάτι ενάντια στον Υπουργό και πάλι δεν είπα. Είπα μόνο όσα θα μπορούσα να πω, τα λιγότερα δυνατά, για να μην εκθέσω τον κύριο Υπουργό. Τι να πω, ότι παρενέβαινε σχεδόν καθημερινά στο έργο του αρχηγού αστυνομίας. Τι να πω, ότι έδιδε οδηγίες πίσω από την ράχη του αρχηγού αστυνομίας. Και μετέθεσε από την χρόνο ανάληψη των καθηκόντων του στο γραφείο του συγκεκριμένη αξιωματικό, η οποία ήταν στο γραφείο μου. Τον προειδοποίησα ότι θα τον βάλει σε μπελάδες. Τον προειδοποίησα ότι εναντίον της γινόντουσαν 2 έρευνες. Όχι μόνο την πήρε, αλλά μόλις ανέλαβε τα καθήκοντα, ζήτησε τις 2 έρευνες, τις οποίες, εξ όσων ξέρω, κατακριτεί μέχρι σήμερα. Να θυμίσω ότι μια έρευνα αφορούσε απειλές εναντίον της ζωής του ίδιου του αρχηγού αστυνομίας, αφορούσε απειλές εναντίον του ίδιου του αρχηγού αστυνομίας και υπήρχαν κάποιες υποψίες εναντίον συγκεκριμένων προσώπων. Στο τέλος της ημέρας κατακρατήθηκαν οι φάκελοι. Και μέχρι σήμερα δεν ενημερώθηκα ότι επιστράφηκαν αυτοί οι φάκελοι. Έκλεισε ο χρόνος. Να πω ότι είμαι γνώστης ότι ζήτησε και ποινικούς φακέλους, τους οποίους δεν επέστρεψε στον βαθμό που είμαι σε θέση να γνωρίζω. Να πω ακόμα ότι ο σημερινός Γενικός Εισαγγελέας,
ο σημερινός βοηθός Γενικός Εισαγγελέας, αλλά και ο τέος Γενικός Εισαγγελέας, μου έχουν πει ότι ο πολιτικός προϊστάμενος δεν έχει ρόλο στη διερεύνηση της οποιασδήποτε υπόθεσης. Ωστόσο, ήθελε συνεχώς να ενημερώνεται για την πρόοδο των υποθέσεων. Αυτοί οι φάκελοι βρίσκονται ακόμα στο Υπουργείο. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Υπάρχουν και ποινικοί φάκελοι, εξ όσων ξέρω, στα Άλικα. Για συγκεκριμένη υπόθεση, ναι. Ποινική υπόθεση. Και οι δύο φάκελοι συγκεκριμένοι, αλλά και άλλες υποθέσεις. Τι να σας πω, κυρία Στεφανία Σάβα, ότι έχω στοιχεία, ή μάλλον με πληροφόρησε ανώτατος τέλεχος, ότι στην περίπτωση της δρομολαξιάς, ενώ καταζητεί το συγκεκριμένος αστυνομικός, ο κύριος Υπουργός ενημέρωσε τον καταζητούμενο πριν συλληφθεί. Ενημέρωσε τον καταζητούμενο πριν συλληφθεί. Αυτό μου έχει πει ανώτατος τέλεχος και μου είπε ότι είναι έτοιμο να το αναφέρει. Αυτό θα έπρεπε να ήταν το τίμημα του αρχηγού αστυνομίας. Από τον χρόνο ανάληψης των καθηκόντων του κυρίου Υπουργού, ζήτησα σε αρκετές περιπτώσεις την πολιτική θέση για κάποιο θέμα. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω, αγαπητοί δημοσιογράφοι, ότι ποτέ δεν πήρα την πολιτική θέση. Σε θέματα της δικής του αρμοδιότητας, ποτέ δεν τοποθετείται. Και θα σας θυμίσω συγκεκριμένα και πρόδωσω συγκεκριμένα στοιχεία το θέμα των αμπελοπουλιών, που τώρα αντιλαμβάνομαι ότι ξαναείδε το φως της δημοσιότητας. Ζήτησα την πολιτική θέση μετά από παρέμβαση που δέχτηκα, δεν την πήρα και δόθηκαν κάποιες οδηγίες και μετά άρχισε η κριτική που δεχόμασταν από το εξωτερικό. Δεν πήρα την πολιτική θέση όταν την ζήτησα. Θα θυμάστε ότι δόθηκαν οδηγίες για να αρχίσει η διερεύνηση των λόγων που κατέρευσε η οικονομία. Δόθηκαν οδηγίες από τον τέος Γενικό Εισαγγελέα. Καταρτίστηκαν από τον αρχηγό αστυνομίας και τους συνεργάτες του η ομάδα η οποία θα έπρεπε να κάνει τις ανακρίσεις, αλλά ο κύριος Υπουργός ζήτησε και διαφοροποίησε την ανακριτική ομάδα. Τα συμπεράσματα δικά σας και στους τηλεθεατές και στους ακροατές.